Σαντορίνη. Εκεί που το γαλάζιο της θάλασσας σμίγει αρμονικά με το μπλε του ουρανού. Στο καταδυτικό κέντρο, οι προετοιμασίες για τη σημερινή υποβρύχια εξερεύνησή μας ολοκληρώνονται. Πρόσωπα χαμογελαστά αδειμονούν να ανακαλύψουν έναν άλλο μαγευτικό κόσμο. Τον κόσμο του βυθού της Σαντορίνης. Τελευταίες οδηγίες από τον έμπειρο εκπαιδευτή που θα εφαρμοστούν πιστά για να εξασφαλίσουμε μια ασφαλή και επιτυχημένη κατάδυση. Τα καθάρια νερά ξεδιπλώνουν μπροστά μας εικόνες απόλυτης αισθητικής τελειότητας. Ένα κοπάδι καλογριές μας καλωσορίζει, χαρίζοντάς μας το μοναδικό χορό του. Κοντά στη Νέα Καμένη, θιούχα νερά αποτέλεσμα της δράσης του ηφαιστείου. Κόκκινη σπόγγη πάνω στη λάβα. Μια μοναδική αισθητική πινελιά στο γαλάζιο καμβά. Το ανάγλυφο του βυθού με τα απότομα γκρέμια εντυπωσιάζει. Σπόγγι και λευκά φεοφύκη σαν χωνάκια συνθέτουν τη χλωρίδα της περιοχής. Εδώ ο δίτης μπορεί να ακολουθήσει τα μονοπάτια που έχει χαράξει η λάβα πριν από αρκετούς αιώνες. Με θερμοκρασία νερού γύρω στους 22 βαθμούς Κελσίου και απόλυτη ορατότητα, είναι σίγουρο ότι θα έχουμε μια απολαυστική βόλτα. Πολλοί φωτογράφοι αναζητούν τέτοιο περιβάλλον για να απαθανατήσουν. Όλος ο βυθός ένα μοναδικό οικοσύστημα που όλα τα είδη της χλωρίδας και της πανίδας του συνυπάρχουν αρμονικά και εξασφαλίζουν τη διατήρηση της βιοποικιλότητάς του. Κλασικό παράδειγμα, η αγελαδίτσα της θάλασσας που ζει και αναπτύσσεται επάνω στο σπόγκο που αποτελεί και το μοναδικό ενδιαίτημά της. Σε κάθε σημείο του ο βυθός μας εντυπωσιάζει. Χρωματικές εναλλαγές που χαρίζουν απλόχερα σπόγγι και ροδοφύκι, ενώ το τοπίο εμπλουτίζεται από τον τυπικό κόκκινο αστερία των ελληνικών θαλασσών. Μόνιμοι κάτοικοι του βυθού, το γνωστό ψάρι κρεμμύδι και ο μετακινούμενος πολύχετος, γνωστό επίσης με το κοινό του όνομα σκουλίκι της φωτιάς. Μοναδική παραφωνία, τα αφημένα αλλιευτικά εργαλεία, δείγματα της ανθρώπινης αμέλειας, πλάι στο μοναδικό πνεύμονα της Μεσογείου, την Ποσειδονία. Κάθε αυτοδίτης μαθαίνει να σέβεται και να προστατεύει τα απειλούμενα είδη των ελληνικών θαλασσών, όπως ο νεαρός ροφός που συναντήσαμε στην εξερεύνησή μας. Η προστασία και η διατήρηση της βιοποικιλότητας μας αφορά όλους. Η πλούσια συγκέντρωση διαφορετικών ειδών όπως τα μελανούρια, οι καλογριές και
και τα γαϊτανούρια φανερώνουν ένα ζωντανό, υγιή και πλούσιο βιότοπο. Στιγμές μοναδικές που μόνο όποιος καταδυθεί στον ολόφωτο, καθάριο βυθό της Σαντορίνης θα μπορέσει να βιώσει. Great, one of the best diving in the world. Ήταν υπέροχα. Εκεί που περάσαμε το τούνελ, φανταστική εμπειρία. Oh, it was very beautiful. Beautiful colors, little fish. It was very nice. The water's crystal clear. It was awesome. Amazing. Βουτάμε στη Νέα Καμένη, θειούχα νερά βγαίνουν από πηγές υποβρύχιες του ηφαιστείου. Ένα πράσινο νερό και δίνει μια φοβερή φωτεινότητα, πεντακάθαρα νερά, μεγάλη διάβγεια, γκρέμια απότομα, κατεβαίνουν κάτω στα 50-60 κατευθείαν, πλούσιος βιότοπος με μεγάλα ψάρια.